Απονομή δεν θα κάνεις, απονομή. Ωραία, για τραβάω βίντεο, εγώ θα τα βγάσουμε. Είπε για το... Όχι, για το 50, για το... Όχι, για τα ταβέρνα. Κάτσε πίσω. Λοιπόν, το πρώτο μετάλλιο ο Κώστας μας θα το δώσει στον Μπάμπη. Μπάμπης. Πες το τώρα. Ναι, μια χαρά. Το πρώτο βραβείο συνοδεύεται από ένα χρηματικό ποσό των 50 ευρώ που είναι προσφορά της ταβέρνας Μπέκος για τον πρώτο. Δεύτερος. Δεύτερος ο Βασίλης ο Μπέκος. Αλλά δεύτερος μπήκε και βλάσης. Καλά, με τρεπώσεις. Ρε πώς ξεκινήσουμε στον τόνο. Να μου και ο τάκος. Ζήτησες. Εγώ έφτασα. Τρίτος ο Παναγιώτης ο Μπέκος. Και το τρίτο το δίνει ο Ανδρέας, ο πρόεδρος του Δευτέρου Συλλόγου. Ναι. Και επειδή είχαμε μία και μοναδική συμμετοχή γυναικών, θα βραβεύσουμε την Ευδοκία την Παρδίκη και την ευχαριστούμε. Αγάπη μου, θα πάρεις έπαινο. Λοιπόν, και για όλα τα παιδιά τα 17 που έλαβαν μέρος θα πάρουν αναμνηστικό έπαινο να θυμούνται τη σημερινή μέρα. Και αφού βραβεύσαμε και τη γυναίκα και είχαμε και μια συμμετοχή 50 πρώην προπονητή, συγχαρητήρια και στον Μπέκο του Σεραφείμη που τερμάτισε, όχι τίποτα άλλο, που τερμάτισε.